Βρισκόμαστε στη δεύτερη εβδομάδα του πρωταθλήματος, όπου οι παίκτες θα διαγωνιστούν για την επικράτησή τους στην Άγρια Δύση. Ο παίκτης για αρχή θα πρέπει να πετύχει με τα τσουβαλάκια που έχει στην κατοχή του τα δύο τοτέμ που βρίσκονται στην απέναντι πλευρά. Κάθε φορά που αστοχεί, θα πρέπει να ανεβαίνει πάνω στις σανίδες ισορροπίας για να περάσει στην απέναντι πλευρά για να συλλέξει τα τσουβαλάκια. Αν χάσει την ισορροπία του ή πατήσει στις γραμμές, θα πρέπει να επαναλάβει από την αρχή. Συγκεντρώνει τα τσουβαλάκια και περνάει απέναντι για να ρίξει τις βολές του. Μόλις κατορθώσει να ρίξει τα δύο τοτέμ, μπορεί πλέον να πατήσει στην μπλε επιφάνεια και να συνεχίσει στο δεύτερο σκέλος του αγωνίσματος. 50 έλξεις με ύπτη αλαβή στην τροχαλία. Ολοκληρώνει τις επαναλήψεις και παίρνει το κλειδί που ανοίγει το σεντούκι, μέσα στο οποίο φυλάσσονται ένας γρίφος και 10 μάρκες. Ο γρίφος έχει τον αριθμό που αντιστοιχεί στο κάθε τοτέμ, κάτω από το οποίο είναι γραμμένος ο αριθμός των μαρκών που πρέπει να μπουν μέσα στους δύο ρόμβους. Το χρώμα των καρτών αντιστοιχεί στο χρώμα των ρόμβων που θα πρέπει να βάλει τις μάρκες. Αν οι μάρκες δεν βρίσκουν το στόχο τους, ο παίκτης δοκιμάζει ξανά. Όταν καταφέρει να βάλει όλες τις μάρκες σύμφωνα με το γρίφο, τότε το αγώνισμα ολοκληρώνεται. Μετά τη μάχη στην εξορία, η Έλενα και ο Βασίλης αποχώρησαν οριστικά, ενώ ο Ανδρέας κατάφερε να επιβιώσει και να ενσωματωθεί στην ομάδα των Desperados. Όλοι είναι έτοιμοι για ακόμη μία μάχη στην Άγρια Δύση. Ώρα να μάθουμε ποια ομάδα θα επικρατήσει και ποιος θα πάρει την πολυπόθητη ασυλία. Καλή επιτυχία!